Γεια σας φίλες και φίλοι. Συνεχίζουμε στη θεματική ενότητα πολιτισμός, αρχαιότητες και πολιτιστική κληρονομιά. Σήμερα θα μιλήσουμε για την καστροπολιτεία του Μιστρά. Αναφερόμαστε στα βυζαντινά χρόνια και πιο συγκεκριμένα στην ιστεροβυζαντινή περίοδο, δηλαδή προς το τέλος της βυζαντινής περίοδου. Στο θέμα 24 είχαμε μιλήσει για τη Μονεμβασιά. Ας κάνουμε μια μικρή επανάληψη. Η Μονεμβασιά είναι κάπου εδώ, στο χάρτη της Πελοποννήσου. Είναι ένας βράχος, όπως βλέπετε στη φωτογραφία, όπου έχει χτιστεί ένα κάστρο και ένας οικισμός. Ενώνεται με τη στεριά με μία λωρίδα 400 περίπου μέτρων. Έτσι δημιουργείται ένα φυσικό οχυρό. Η Μονεμβασιά λοιπόν βρίσκεται εδώ. Εμείς σήμερα θα μιλήσουμε για το Μιστρά. Είναι και τα δύο βυζαντινά, αλλά δεν είναι το ίδιο. Την Πελοπόννησο λοιπόν στα βυζαντινά χρόνια την ονόμαζαν Μορέα, γιατί μοιάζει με φύλλο μορέας, μουριάς. Εδώ βλέπετε και μια εικονογράφηση της εποχής. Πάμε λοιπόν να τα δούμε αναλυτικά. Το κάστρο του Μιστρά φτιάχτηκε στα μέσα του 13ου αιώνα μετά Χριστόν, γύρω στο 1250 πάνω κάτω. Έγινε πρωτεύουσα του δεσποτάτου του Μορέως, το 1349 μετά Χριστόν. Και στον Μιστρά στέφτηκε ο τελευταίος αυτοκράτορας του Βυζαντίου το 1449 μετά Χριστόν. Πάμε να δούμε λοιπόν το κάστρο του Μιστρά, το οποίο έχει και μία καστροπολιτεία. Δηλαδή είναι εδώ τα τείχη, όπως τα βλέπετε στη φωτογραφία. Εδώ απάνω είναι η Ακρόπολη και το παλάτι. Και εδώ πέρα υπήρχε ο οικισμός. Έτσι έφτιαχναν τότε τα κάστρα στα βυζαντινά χρόνια. Για την υπόλοιπη Ευρώπη είναι μεσαιωνικά χρόνια. Για εμάς, για τη δική μας ιστορία, την ελληνική ιστορία, αυτά τα χρόνια είναι βυζαντινά. Για την υπόλοιπη Ευρώπη είναι μεσαιωνικά. Έτσι τα έφτιαχναν λοιπόν τότε, γιατί σε περίπτωση επίθεσης να μπορούν όλοι να μπουν μέσα στα τείχη και να προστατευθούν. Έγινε η πρωτεύουσα του δεσποτάτου του Μορέως και επειδή στην Πελοπόννησο τη διεκδικούσαν και οι Φράγκοι, ο αυτοκράτορας, ο Βυζαντινός, έστειλε το γιο του, Εμμανουήλ Κατακουζινό, να επιβλέπει την περιοχή. Να γίνει δηλαδή κύριος της περιοχής, δεσπότης. Έτσι οργάνωσε ένα δεσποτάτο, μία ημιαυτόνομη περιοχή που κάλυπτε σχεδόν όλη την Πελοπόννησο. Στο κάστρο του Μιστρά στέφτηκε ο τελευταίος Βυζαντινός αυτοκράτορας, ο Κωνσταντίνος ο 11ος, ο Παλαιολόγος. Βλέπετε εδώ Κωνσταντίνος ΙΑ, είναι ελληνικοί αριθμοί και σε προηγούμενο βίντεο έχουμε μιλήσει για τους ελληνικούς αριθμούς. Είναι ο Κωνσταντίνος ο 11ος, ο Παλαιολόγος. Βλέπετε το άγαλμά του και το σύμβολο του Βυζαντίου, το δικέφαλο αητό. Και εδώ πέρα βλέπετε το σημείο στο οποίο στέφτηκε αυτοκράτορας του Βυζαντίου μέσα στην εκκλησία του Αγίου Δημητρίου στο Μιστρά. Είναι ένα μαρμάρινο ανάγλυφο, πάλι με το δικέφαλο αητό. Ο δικέφαλος αητός είναι δικέφαλος γιατί βλέπει και στην Ανατολή και στη Δύση. Πρέπει να σημειώσουμε μία ημερομηνία, γιατί φαντάζομαι ότι δυσκολεύεστε με τις ημερομηνίες και αγχώνεστε, δεν χρειάζεται. Μία ημερομηνία πρέπει να θυμόσαστε. Το 1453 μετά Χριστόν, όπου έγινε η άλωση της Κωνσταντινούπολης. Το 1453 καταλύθηκε η Βυζαντινή Αυτοκρατορία. Άρα ο τελευταίος Βυζαντινός Αυτοκράτορας πρέπει να έχει στεφτεί λίγα χρόνια πιο πριν, το 1449, στις 6 Ιανουαρίου. Η αυτοκρατορία αυτή, η Βυζαντινή, είναι μέχρι τις μέρες μας η μακροβιότερη με διαφορά. Έζησε 1000 χρόνια. Από το 330 που την εγγενίασε ο Κωνσταντίνος έως το 1453 που αλώθηκε. Δεν υπάρχει μεγαλύτερη σε διάρκεια αυτοκρατορία μέχρι τις μέρες μας. Άλλη μια προσωπογραφία του Κωνσταντίνου του 11ου του Παλαιολόγου. Κανείς δεν θυμάται το 11ος, όλοι λένε ο Κωνσταντίνος Παλαιολόγος. Πάμε λοιπόν στο θέμα 29
και θα σας πω την εκφώνηση της ερώτησης για να οικειοποιηθείτε, για να το συνηθίσετε και να σας είναι εύκολο. Σας λέει, γράψτε στο τετράδιό σας τον αριθμό του θέματος και τον αριθμό της κάθε πρότασης, σημειώνοντας σίγμα κεφαλαίο αν η πρόταση που σας δίνεται παρακάτω είναι σωστή ή λάμδα κεφαλαίο αν είναι λάθος. Η απάντησή σας δηλαδή θα πρέπει να είναι κάπως έτσι. Θέμα 29, 1, η πρώτη ερώτηση, λάθος. 2, η δεύτερη ερώτηση, λάθος. 3, η τρίτη ερώτηση, σωστή. 4, η τέταρτη ερώτηση, σωστή. Θα πρέπει να είναι κάπως έτσι. Ας τα δούμε λοιπόν. Το κάστρο του Μιστρά αποτελεί ένα από τα πιο σημαντικά προϊστορικά κάστρα της Ελλάδας. Είπαμε αυτό δεν ισχύει, δεν είναι προϊστορικό, είναι βυζαντινό. Και μάλιστα στην Ιστεροβυζαντινή περίοδο. Ιστεροβυζαντινή σημαίνει ύστερη, τελευταία, όχι στην αρχή, όχι στη μέση, στο τέλος. Στο υψηλότερο σημείο του Μιστρά σώζεται το παλάτι του Ιουστινιανού. Είναι λάθος. Όντως, στο υψηλότερο σημείο του Μιστρά σώζεται παλάτι, αλλά ο Ιουστινιανός ήταν στην αρχή των Βυζαντινών χρόνων. Ήταν αυτοκράτορας Βυζαντινός στην αρχή. Τώρα εδώ είμαστε στα τελευταία χρόνια της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας. Στις 6 Ιανουαρίου του 1449 σας δίνει την ημερομηνία, οπότε μην αγχώνεστε. Ο Κωνσταντίνος ο 11ος ο Παλαιολόγος στέφτηκε αυτοκράτορας στο Μητροπολιτικό Ναό του Αγίου Δημητρίου στο Μιστρά. Είναι σωστό και είδαμε και το ανάγλυφο πάνω στο οποίο στέφτηκε, στο σημείο που πατούσε την ώρα που έβαζε το στέμμα. Το κάστρο του Μιστρά ήταν η πρωτεύουσα του δεσποτάτου του Μορέως. Σωστό και αυτό. Και επειδή ήταν πρωτεύουσα, πάμε στο θέμα 30, επειδή ήταν πρωτεύουσα είχε και παλάτι. Τα άλλα κάστρα δεν έχουν παλάτια γιατί δεν έχουν άρχοντα. Επειδή ήταν πρωτεύουσα του Μορέως, είχε και παλάτι. Πάλι ας δούμε την εκφώνηση. Γράψτε στο τετράδιό σας τον αριθμό του θέματος και δίπλα τη σωστή απάντηση σημειώνοντας το αντίστοιχο γράμμα. Εδώ πέρα είναι το γάμα. Στο Μιστρά λοιπόν. Στην Αθήνα δεν σώζονται βυζαντινά παλάτια. Στη Ρόδο υπάρχουν παλάτια αλλά δεν είναι βυζαντινά. Στο Μιστρά είναι η σωστή απάντηση. Και στη Θεσσαλονίκη έχει πάρα πολλά πράγματα αλλά δεν έχει βυζαντινά παλάτια. Πάμε όμως να δώσουμε προσοχή στο τι πρέπει να θυμόμαστε. Το κάστρο του Μιστρά φτιάχτηκε στα βυζαντινά χρόνια, τελευταία περίοδο του Βυζαντίου, Ιστεροβυζαντινή. Ο Μιστράς ήταν η πρωτεύουσα του δεσποτάτου του Μορέως. Μορέα λέγανε την Πελοπόννησο. Δεσποτάτο είναι μια ημιαυτόνομη διοικητική περιοχή, άρα είχε άρχοντα, δεσπότη, άρα είχε παλάτι. Στο Μιστρά στέφτηκε ο Κωνσταντίνος 11ος, ο Παλαιολόγος, ο τελευταίος αυτοκράτορας του Βυζαντίου. Πάλι προσοχή, να κάνουμε μια μικρή επανάληψη. Στο θέμα 24, στην τέταρτη ερώτηση, ρωτάει «Στο Άγιον Όρος σώζονται βυζαντινά παλάτια?» Λάθος. Το Άγιον Όρος είναι Άγιο, ιερό. Έχει μονές και εκκλησίες και μάλιστα δεν πηγαίνουν και οι γυναίκες γιατί οι καλόγεροι θέλουν την ησυχία τους. Δεν έχει λοιπόν παλάτια, μην μπερδέψετε τις ερωτήσεις. Στο θέμα 24 πάλι, στην πρώτη ερώτηση, ρωτάει «Το κάστρο της Μονεμβασιάς είναι κλασικής περίοδου?» Λάθος, κλασική περίοδος είναι στην αρχαία Ελλάδα. Εδώ είμαστε στη Βυζαντινή περίοδο. Και στο θέμα 30, σε αυτό που είδαμε προηγουμένως, ρωτάει «Πού σώζονται βυζαντινά παλάτια?» Στο Μιστρά, όχι στη Μονεμβασιά, γιατί ο Μιστράς ήταν πρωτεύουσα. Εδώ πέρα είναι όλα βυζαντινά. Στο Άγιο Όρος δεν υπάρχουν παλάτια. Στη Μονεμβασιά είναι οχυρό και στο Μιστρά ήταν πρωτεύουσα του δεσποτάτου του Μορέως, οπότε είχε και το παλάτι του άρχοντα. Ας περάσουμε τώρα στον νεοκλασικισμό. Ξέρουμε ότι υπάρχει η αρχαία Ελλάδα και ο 5ος αιώνας, όπου έχουμε τα φοβερά κτίρια όπως τον Παρθενώνα και από την άλλη
Υπάρχει η προσπάθεια στα νεότερα χρόνια, μετά την ανεξαρτησία μας, τον 19ο αιώνα μετά Χριστόν, να φτιάξουμε κτίρια που να έχουν πολλά στοιχεία από τα κλασικά κτίρια της αρχαιότητας. Αυτό λέγεται νεοκλασικισμός, νέος, καινούριος, νεοκλασικισμός. Εδώ είναι ένα παράδειγμα, η Ακαδημία Αθηνών και εδώ πέρα είναι το Πανεπιστήμιο. Μας ρωτάει λοιπόν στο θέμα 31. Γράψτε στο τετράδιό σας τον αριθμό του θέματος και τον αριθμό της κάθε εικόνας, σημειώνοντας σίγμα κεφαλαίο, εάν η εικόνα που σας δίνεται παρακάτω είναι σωστή, ή λάμδα κεφαλαίο, αν είναι λάθος. Η απάντησή σας δηλαδή θα πρέπει να έχει το θέμα 31 και να είναι κάπως έτσι. Το 1, η πρώτη εικόνα είναι λάθος, η δεύτερη είναι σωστή, η τρίτη είναι σωστή, η τέταρτη είναι λάθος. Ποια λοιπόν από τα εικονιζόμενα κτίρια παρακάτω είναι στο πνεύμα του νεοκλασικισμού? Ο νεοκλασικισμός, μας λέει η εκφώνηση, φτάνει στην Αθήνα κατά την περίοδο της ανεξαρτησίας της, το 1830. Όταν δηλαδή η αναβίωση της ελληνικής τέχνης στις άλλες ευρωπαϊκές πόλεις ακμάζει. Χαρακτηρίζεται από επανεμφάνιση αρχιτεκτονικών στοιχείων όπως οι κύονες με τα ιωνικά κυρίως κυονόκρανα, τα οποία παραπέμπουν στην αρχαιοελληνική αρχιτεκτονική. Αυτές είναι οι εικόνες που μας δίνει η ερώτηση. Ας τις δούμε μία-μία. Αυτό το οίκημα βρίσκεται στο Χαϊδάρι. Είναι μια περιοχή της Αττικής. Αποτελεί τυπικό δείγμα αρχιτεκτονικής ρομαντικού ιστορισμού με νεογοτθικά στοιχεία. Καμία σχέση με νεοκλασικισμό, άρα είναι λάθος. Εδώ βλέπουμε το μέγαρο της Ακαδημίας Αθηνών. Είναι ένα νεοκλασικό κτίριο. Βλέπετε ότι έχει τους κύονες, μάλιστα με ιωνικά κυονόκρανα. Αυτά είναι τα ιωνικά κυονόκρανα. Τα βλέπετε εδώ. Στεγάζει την Ακαδημία Αθηνών και αποτελεί μέρος της ιστορικής αθηναϊκής τριλογίας. Άρα είναι σωστό. Εδώ βλέπουμε το κεντρικό κτίριο του Εθνικού και Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών. Το λέμε ΕΚΠΑ. Είναι γνωστό και ως προπήλαια. Στα προπήλαια δίνουμε ραντεβού. Από τα προπήλαια ξεκινούν διάφορες πορείες και διαδηλώσεις προς τη Βουλή των Ελλήνων. Βρίσκεται στο κέντρο της Αθήνας, στην οδό που έχει πάρει το όνομά του, στην οδό Πανεπιστημίου και αποτελεί και αυτό μέρος της ιστορικής αθηναϊκής τριλογίας. Είναι δηλαδή σωστό. Ποια είναι η αθηναϊκή τριλογία? Είναι 3 κτίρια. Εδώ πέρα βλέπουμε το σχέδιό τους. Τώρα πια το τοπίο δεν είναι ίδιο. Είναι η Εθνική Βιβλιοθήκη, το πρώτο κτίριο. Το βλέπετε εδώ πέρα. Είναι το Πανεπιστήμιο που είδαμε πριν από λίγο. Αυτό εδώ το οίκημα. Και η Ακαδημία Αθηνών. Αυτή που είδαμε προηγουμένως. Αυτό είναι η τριλογία και είναι στο κέντρο της Αθήνας. Είναι η Αθηναϊκή τριλογία. Η τέταρτη φωτογραφία είναι το Οφθαλμιατρίο Αθηνών. Ανήκει στον εκλεκτικισμό, δηλαδή έχει στοιχεία από πολλά αρχιτεκτονικά πρότυπα. Φαίνεται εδώ ότι έχει βυζαντινές επιρροές. Έχει όμως και κολόνες, κύονες. Μη σας μπερδέψουνε. Δείτε κύωνα και πείτε «Α, είναι νεοκλασικό». Όχι, δεν μοιάζει με την Ακρόπολη. Έχει πάρει στοιχεία από πολλά αρχιτεκτονικά πρότυπα. Αυτό λέγεται εκλεκτικισμός. Άρα είναι λάθος. Η εικόνα 4 δεν ανήκει στον νεοκλασικισμό. Αυτά για σήμερα. Στο επόμενο βίντεο θα μιλήσουμε για την Προεδρική Φρουρά. Εδώ βλέπετε. Θα αναφερθούμε σε γλυπτά που κοσμούν τις πόλεις μας και θα γνωρίσουμε ένα ακόμα σημαντικό κτίριο της Αθήνας. Γι' αυτό κάντε εγγραφή στο κανάλι και μείνετε συντονισμένοι. Τα βίντεο είναι δωρεάν και ελεύθερα στο διαδίκτυο και μπορείτε να τα κοινοποιήσετε σε όποιον ενδιαφέρεται. Σας ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε και σας εύχομαι καλή επιτυχία στις εξετάσεις σας.